Γεια σας, καλό μήνα και καλή Σαρακοστή. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε νηστίσιμα μπιφτέκια με μια λευκή σάλτσα μανιταριών. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστούμε ένα μπολ, 250 γραμμάρια νυφάδες βρώμης. Έχω ζεστάνει 100 γραμμάρια νερό, οπότε θα το ρίξω το ζεστό μου το νερό και θα ρίξω 2 κουταλιές του γλυκού πελτέ. Και με ένα κουτάλι χτυπάω πάρα πολύ καλά να διαλυθεί. Το ρίχνω μέσα στη βρώμη, 2 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, 1 κουταλάκι του γλυκού πάμπρικα γλυκιά, 1 κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σε σκόνη, 1 κουταλάκι του γλυκού κίμινο, 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, θα χρειαστώ λίγο πιπέρι, σε αυτό το σημείο θα χρειαστώ ένα πολυκόφτη και θα βάλω μέσα ένα κρεμμύδι, θα το κόψω στα 4, οπότε μέσα το κρεμμύδι. Επίσης θα χρειαστώ μία μέτρια πατάτα, 220 γραμμάρια, θα την κόψω στα 4 για να μας χωρέσει στο μούτι. Ωραία, να τονίσω ότι η πατάτα είναι βρασμένη φυσικά, οπότε μέσα γι' αυτό. Φυσικά για άρωμα θα χρησιμοποιήσω λίγα φύλλα δυόσμου. Επίσης θα προσθέσω και μαϊντανό. Αφού έχουμε κάνει το μείγμα μας με την πατάτα, θα το αφήσω λίγο στην άκρη και πάμε λίγο να ασχοληθούμε με τα μανιτάρια. 2 πορτομπέλο, οπότε πάμε να τα καθαρίσουμε λίγο. Να τα πολτοποιήσουμε και αυτά. Και τώρα ανακατεύω πάρα πολύ καλά με το κουτάλι. Θέλω να κοιτάξετε λίγο, να δείτε ότι ο χρωματισμός είναι σαν να έχουμε ένα κανονικό κιμά, έτσι. Βλέπετε. Πολύ ωραία, αφού ανακατάψαμε πάρα πολύ καλά, τώρα θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα το βάλω στο ψυγείο για περίπου 1 τέταρτο. Έχει περάσει 1 τέταρτο, το μείγμα μας έχει σφίξει, λαδάκι στα χέρια για να μην μας κολλάει το μείγμα και θα μετρήσω 100 γραμμάρια. Ωραία, εδώ έχουμε θρηματίσει βρώμη και το μπιφτεκάκι μας είναι έτοιμο. Έχω τελειώσει, έχω πλάσει τα μπιφτέκια μου, έχουν βγει 9 κομμάτια. Τώρα θα χρειαστώ ένα μεγάλο τηγάνι, μπόλικο ελαιόλαδο, μαγειρεύουμε σε μέτρια φωτιά μέχρι που να πάρουν χρώμα. Μιλάμε, η μυρωδιά είναι απίστευτη, έχει μυρίσει το στούντιο, τι να σας πω. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε και αυτά τα μπιφτέκια. Για να απογειώσουμε τώρα τα μπιφτέκια, πάμε να φτιάξουμε μια νηστίσιμη λευκή σάλτσα μανιταριών. Εδώ έχω καθαρίσει λευκά μανιτάρια, πάμε να σας δείξω πώς θα τα καθαρίσετε. Με ένα μαχαιράκι θα τραβήξουμε από μέσα προς τα έξω τη φλούδα τους. Και είναι έτοιμο. Τώρα πάμε να τα κόψουμε. Σε ένα τηγάνι θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο, 2-3 κουταλιές σούπας, θα ρίξω το κρεμμύδι μου, έπειτα θα ρίξω και τα μανιτάρια. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά μέχρι που να μαραθούν τα μανιτάρια. Αφού σοτάρονται αυτά θα τα αφήσω στην άκρη και έχω 350 γραμμάρια γάλα βρώμης και θα ρίξω μία κουταλιά της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Φυσικά με ένα σύρμα, έτσι.
παίζει ρόλο, γιατί σπάει πάρα πολύ καλά το αλεύρι. Οπότε ανακατεύω πάρα πολύ καλά να διαλυθεί. Σε αυτό το σημείο έχει καραμελώσει το κρεμμύδι, έχει ξεκινήσει και βγάζει το μανιτάρι την υγρασία του και θα ρίξω το γάλα με το αλεύρι. Φέρνω 2-3 βόλτες. Θα ρίξω μισό κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σε σκόνη, μισό κουταλάκι του γλυκού θυμάρι και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Φυσικά θα το δοκιμάσετε, κατά προτίμηση το αλάτι θα βάλετε όσο θέλετε εσείς. Λίγο πιπέρι και τέλος θα τρίψω λίγο φρέσκο μοσχοκάριδο και ανακατεύω μέχρι που να πήξει η σάλτσα μας. Όπως βλέπετε η σάλτσα έχει δέσει, οπότε τώρα κλείνω τη φωτιά και θα αποσύρω γιατί θα συνεχίσει να δένει κι άλλο. Και είμαστε έτοιμοι να στήσουμε το πιάτο μας. Οπότε θα βάλω λίγο σαλτσούλα στο πιάτο. Τα μπιφτεκάκια μας. Και μπόλικη σαλάτα. Λίγο ελαιόλαδο στη σαλατούλα. Και λίγο σάλτσα πάνω από τα μπιφτέκια. Η αγαπημένη μου στιγμή. Πάμε να δοκιμάσουμε. Οπότε θα το κόψω. Τα μπιφτέκια είναι μαλακά, πάρα πολύ. Αφράτα δηλαδή. Βλέπετε το χρώμα του είναι κανονικά λες και έχουν κιμά, ενώ δεν έχει ούτε ένα γραμμάριο κιμά μέσα, κρέας. Για να δοκιμάσω. Πραγματικά είναι πάρα πολύ γευστικά. Η σάλτσα είναι φοβερή, το αλάτι όσο πρέπει, η γεύση του είναι απλά συγκλονιστική. Πρέπει να το δοκιμάσετε, να το φτιάξετε και να μου πείτε τη γνώμη σας. Άλλο ένα βίντεο φίλοι μου έχει φτάσει στο τέλος του. Θέλω όλοι να φτιάξετε αυτά τα εκπληκτικά μπιφτέκια με την εκπληκτική σάλτσα μανιταριών. Ωστόσο εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.